Λοιπόν, ξεκίνα από τα πλάγια, αλλά με την τρίτη σκάλα, όχι τη δεύτερη. Μήπως να κάτσω στην καρέκλα να με κορέψεις εσύ? Απλά έχω ιδιότροπο μαλλί. Ναι, ιδιότροπο μαλλί έχεις. Όχι κεφάλι. Όπα, τι κάνεις? Είναι εμφιαλωμένο το νερό ή από καμιά βρύση? Με σένα κανονικά αγιασμό έπρεπε να έχει μέσα. Sorry ρε φίλε, ξέρω είμαι λίγο ακραίος, αλλά είμαι τελειομανής με το μαλλί μου. Μπορούμε να παίξουμε ένα σβησιματάκι 45 μοιρών? Ρε, για κούραμα ήρθες εδώ ή για οικοδομική άδεια? Δεν νομίζω πως ζητάω πολλά, απλά στο πλάι να είναι λίγο αέριο. Ρομαντικό αγοράκι. Να φυσάει βοριάς και να σφυρίζει τα αυτάκι σου. Μη με ειρωνεύεσαι και πάνω μην τα πειράξεις καθόλου, μόνο μισό χιλιοστό. Μισό χιλιοστό? Αυτό δεν είναι κούρεμα. Αυτό είναι απολεπιστική θεραπεία. Για πρόσεχε λίγο με το ψαλίδι. Άμα ξαναπείς πρόσεχε, θα σε κουρέψω σαν τον καζούν του γείτονα. Εντάξει, απλά θέλω να βγει τέλειο. Τέλειο θα βγει αν με αφήσεις να κάνω τη δουλειά μου και σταματήσεις να κουνιέσαι σαν κουδουνίστρα. Τελειώσαμε? Εδώ που βλέπω στην κορυφή, η δεξιά τρίχα είναι λίγο πιο μεγάλη από την αριστερή. Όπα, πρόσεχε. Δεν θα μας βγουν οι 45 μυρούλες. Όχι έτσι, αγόρι μου, όχι. Δεν θα βγει αέρινο το μαλάκι, αγόρι μου. Τι σου εμπαρμπέρης είσαι εσύ?